Όχι να ονόματα ακούστηκε Κωνσταντίνε. Ακούει ονόματα ακούστηκε Κωνσταντίνε. Άισα μέσα στα τυλίουμε, να πέσει ποιες να κοιμέ. Σαν μέσα να τυλίουμε, να πέσει ποιες να κοιμέ. Μόσε Κωνσταντίνε, η μάνα πέσαινε πεινέν. Έκαψα και με δίμαψα να στραβούσαν και λάχασαν. Αγαπητοί φίλοι, αναγνώστες και ακόλουθοι του Kotsari.com, είμαι ο Βασίλειος Πολατίδης. Για πρώτη φορά στα 26 χρόνια που ασχολούμαι εντατικά με τη μελέτη, την έρευνα και την καταγραφή του ιστορικού και ολογραφικού πλούτου των προγόνων μας στον Πόντο, εγκαινιάζω μία νέα ενότητα καταγραφές που αφορούν σε μία ιδέα, σε ένα όνειρο το οποίο είχα, να καταγράψω τους εν ζωή παραδοσιακούς λαϊκούς οργανοπαίκτες, καλλιτέχνες και τραγουδιστές, οι οποίοι κατά την άποψή μου αποτελούν στις ημέρες μας γνήσιους εκφραστές των μουσικών μας παραδόσεων. Ξεκινώ με τον Κώστα τον Σιαμίδη, με τον οποίο μας συνδέει μια πολυετής φιλία και πιστεύω ότι για την περιφέρεια της Τραπεζούντας αποτελεί πηγή ορθής πληροφόρησης και αναπαραγωγής των παραδοσιακών μας σκοπών. Στη συνέχεια θα έχετε την ευκαιρία να δείτε και να ακούσετε και άλλους καλλιτέχνες που συνδράμουν σε αυτή μου την προσπάθεια. Προσπάθεια η οποία έχει ένα και μοναδικό στόχο, όχι την προβολή των συμμετοχών των προσώπων, εξάλλου κανένας εξ ημών δεν έχει αυτή την ανάγκη. Ο στόχος είναι να μείνει ένα μεγάλο οπτικοακουστικό υλικό ως παρακαταθήκη για όλους τους νέους επίδοξους οργανοπαίκτες και τραγουδιστές του παραδοσιακού μας δημοτικού τραγουδιού. Οφείλω να ομολογήσω ότι η αποδοχή όλων των καλλιτεχνών ήταν θετική από την πρώτη στιγμή. Τους ευχαριστώ όλους από την καρδιά μου για την κατάθεση τόσο της γνώσης όσο και της εμπειρίας τους. Μέσω των βίντεο αυτών που από σήμερα ξεκινώ την ανάρτησή τους, θα έχετε την μοναδική ευκαιρία να μαθαίνετε στοιχεία και λεπτομέρειες για την κάθε περιοχή, αλλά και για τον κάθε σκοπό που διαπραγματευόμαστε. Λεπτομέρειες οι οποίες στο ευρύ κοινό είναι παντελώς άγνωστες. Ο κύκλος αυτών των καταγραφών αφορά στην ευρύτερη περιφέρεια της Τραπεζούντας, συμπεριλαμβανομένων και όλων των επαρχιών Συμμοχώρια, Ήμερα, Κρόμνη, Σαντά, Ματσούκα, Αργυρούπολη. Στην εποχή μας πολλοί μιλούν για την παράδοση, το τι είναι παραδοσιακό και το τι όχι. Υπάρχει ένα παζλ, ένα πάνθεο από απόψεις και ερμηνείες. Μέσω αυτών των καταγραφών εγώ προσδοκώ να αναβιώσω ένα μεγάλο τμήμα από το παλιό μας είναι. Καλή ακρόαση, καλό ταξίδι σε όλους μας. 1η Οκτωβρίου του 2020 είμαστε στο Κώστα του Σιαμίδη το σπίτι. Είναι ένα όνειρο το οποίο το είχαμε σχεδιάσει εδώ και κάνα 2 χρόνια. Ο οραματισμός είναι να μπορέσουμε μουσικά να ταξιδέψουμε και να περιγράψουμε την περιφέρεια της Τραπεζούντας όσο γίνεται στην ολότητά της, σκοπούς από Αργυρούπολη, από Τραπεζούντα, από Κρόμνη, από Ήμερα, από Σαντά. Στην πάροδο αυτής της συνεργασίας, στην πρόοδο, θα έχουμε και άλλους συμμετέχοντες, τραγουδιστές, οι οποίοι θα συνδράμουν σε αυτό το μεγαλεπίβολο για μένα και για τον Κώστα έργο. Η συνεργασία αυτή ξεκινάει με την πολύ μεγάλη ελπίδα, θα έχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση στον κόσμο. Κυρίως απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με τη μουσική, την ποντιακή και με το τραγούδι και τους ενδιαφέρει να γνωρίζουν τι είναι ο κάθε σκοπός που παίζουν, από ποια περιοχή έλκει την καταγωγή του ο σκοπός. Εμείς θα προσπαθούμε μέσα από αυτήν την βιντεοσκόπηση που κάνουμε και την καταγραφή να δίνουμε πληροφορίες, όχι μόνο από ποια περιοχή έρχεται αυτός ο σκοπός, αλλά ίσως και από πού τον ακούσαμε, από πού τον μάθαμε, από πού τον γνωρίζουμε και αν υπάρχουν κύριοι σκοποί, αν υπάρχουν παραλλαγές σε αυτούς τους σκοπούς,
Αυτό το οποίο γνωρίζουμε βέβαια είναι το γεγονός ότι αρκετοί σκοποί στην περιφέρεια της Τραπεζούντας δεν έχουν την καταγωγή τους μόνο σε ένα μέρος συγκεκριμένο, παραδείγματος χάρη στην Ήμερα, αλλά μπορεί να πεζόντουσαν και στις γύρω περιοχές, στην Κρόμνη, στη Σαντά κτλ. Θα ξεκινήσουμε. Μήπως είναι και αυτός ο σκοπός που θα πούμε τώρα. Τον έχουμε ακούσει από πολύ παλιούς, οι οποίοι θεωρούν ότι είναι κρομνέο, το έτα παναέτα, στο ρεφρέν. Εγώ το έχω ακούσει από τον Στάθιο Χριστοφορίδη, τον Παλαπουίκ, κοινός, από τις εκπομπές του Ευσταθιάδη. Έπαιζε ο Ευσταθιάδης και τραγουδούσε ο Στάθιος Χριστοφορίδης. Εξαιρετικά. Πάνω σε αυτόν τον σκοπό υπάρχει και παραλλαγές. Ναι, που λέει το έτα παναέτα, κορφερό, φτερά και πετά. Άρα πρόκειται για τον ίδιο σκοπό. Ναι, από τη στιγμή που είχαν μετακινήσεις από Αργυρούπολη σε Τραπεζούντα, και η Τραπεζούντα ήταν η παραλιακή, οι άλλοι είχαν το χρήμα, Έτσι. οπότε είχαν και παραδώσει. Υπήρχαν τα χάνια της εποχής, τα ξενοδοχεία, τα hostel, ας το πω έτσι. Και μένανε, γιατί μόνο κοπανιά δεν μπορούσαν να καπάνε, ας πούμε, σε μία μέρα να φτάσουν φορτωμένοι με την πραμάτια τους να φτάσουν Τραπεζούντα. Οπότε θα μένανε αναγκαστικά. Στην περιοχή δηλαδή της Τραπεζούντος, στην ευρύτερη Ματσούκα, όπως θες πες το, στα συμμοχώρια Τραπεζούντος, δηλαδή, ας το πούμε έτσι. Η επαρχία Τραπεζούντος είναι η περιοχή της Ματσούκας. Έτσι. Που συγκαταλέγονται για τα 3 μοναστήρια. Μπράβο. Δηλαδή το τελευταίο από ό,τι θυμάμαι, ας πούμε, που λέγανε το τελευταίο χαν ήταν στο Τσεβισλούκ, στην τωρινή Μάτσικα. Μάτσικα το λένε τώρα. Τσεβισλούκ ήταν Η παλιά ονομασία. το παλιό δικαιώσιμο. Το δικαιώσιμο, μπράβο. Πόσο χαίρομαι που βρήκα άνθρωπο που μιλάμε την ίδια γλώσσα. Αξίζει να σημειώσω ότι με τον Κώστα Σεμίδη, που τον θεωρώ, δεν θέλω να λέω βαρύγδουπες εκφράσεις, αλλά το θεωρώ ότι ίσως καλύτερο έχουμε στην εποχή μας όσον αφορά την ποντιακή λύρα και την απόδοσή της, όχι μόνο σαν τεχνική τρόπου παίξήματος στην ποντιακή λύρα για την Τραπεζούντα, αλλά και ο τρόπος που εκφέρει
τον ποντιακό στίχο. Το λέω για μένα. Εγώ καταθέτω τη δική μου θέση και άποψη στο θέμα και αυτό νομίζω ότι μας δίνει μια πολύ καλή έτσι, μαγιά στο να προχωρήσουμε στην απόδοση της τραπεζούντας. Εμείς θα δώσουμε το δικό μας στίγμα στο αυτά που ξέρουμε. Ναι. Ο κάθε ένας καλό θα ήταν δηλαδή να ηχογραφήσει, να βγάλει ας πούμε τα βιώματά του. Ναι. Τουλάχιστον οι λιράρες, οι τραγουδιστές, αυτοί που παίζουν και τραγουδάνε. Εγώ βέβαια δεν είμαι τραγουδιστής επαγγελματίας. Γι' αυτό είπα ότι θα παίξουμε και θα συνεργαστούμε και με άλλους που θα τραγουδήσουν. Έτσι. Έχω ένα θέσφατο το οποίο το χρησιμοποιώ εγώ σε πολλές των περιπτώσεων και λέω: ο καθένας κάνει αυτό που ξέρει και μπορεί. Γιατί άλλος μπορεί να ξέρει και να μην μπορεί. Υπάρχουν και τα φυσικά χαρίσματα, τα τάλαντα. Παρ' όλα αυτά, για αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε, ο Κώστας Οσιαμίδης κουμπώνει και εκπληρώνει, πληρεί δηλαδή στο 100% αυτό το οποίο θέλω να κάνω. Λοιπόν, πάνω σε αυτό το σκοπό είπαμε ότι έχουμε κάποια παραλλαγή που θέλουμε και αυτή να την... Τώρα αυτό που θα παίξουμε είναι... Αυτό το είχα ακούσει από τον Γιάννη τον Σαβουλίδη, από το χωριό μου, ο οποίος ήταν λιράρης και βέβαια κατέληξε το 1975, είχε πεθάνει από την ανίατη αρρώστια, από καρκίνο. Και το ξαναπαίξαμε, μετά το παίξαμε σε ένα CD με τον Σοκράτη Κυψελίδη, το Καρδία Σανιγάρ. Θα χρησιμοποιήσω εκείνα τα δύστιχα, μας είχε βοηθήσει και ο Χρήστος Αντωνιάδης. Μετέπειτα το κάναμε με ένα αδελφάκι του ακριβώς, δηλαδή έχει μία κατάληξη μόνο στο Πισάγκονα δεμένος με τον Στεφανίδη τον Γιώργο. Εγώ θα σας κάνω τη μία παραλλαγή αυτή του Γιάννη του Σαβουλίδη, ο οποίος ήταν μαθητής του Ποσινακίδη από τον Άγιο Δημήτριο, της πρώτης γενιάς λιράρης, ο οποίος ήρθε από τον Πόντο. Το οποίο το είχε γράψει ο Στάθης. Προφανώς. Ο Σταθιάδης στην εποχή με το καστόφωνο ήταν στο χέρι και τριγυρνούσε δηλαδή την περιοχή. Οπότε θα παίξουμε, δηλαδή θα χρησιμοποιήσουμε, θα παντρέψουμε ορισμένα δύστιχα για αυτά που μου αρέσουν. Και θα δώσουμε και μία άλλη ακόμα παραλλαγή, η οποία είναι ξαδελφάκι και την οποία την μπερδεύουν αρκετά με αυτές τις παραλλαγές, με τα αδελφάκια, με αυτό που κάναμε με τον Σοκράτη και τον Στεφανή τον Γιώργο. Είναι ένα του Αμαρατίδη, ο Αμαρατίδης το είχε βγάλει, δεν ξέρω αν είναι του πατέρα του ή πόσο παλιός είναι, αν είναι διασκευή. Πάντως μοιάζει στο πρώτο μέρος δηλαδή με αυτό και θα πούμε μερικά δύστιχα και από εκεί. Ωραία. Σαν δεύτερη αυτή. Θα πούμε δηλαδή 2-3 επάνω εδώ. Ωραία. Άρα έχουμε ακούσουμε δύο παραλλαγές τώρα. Ναι. Ωραία. Πάμε στην πρώτη.